Λοιπόν, αυτό που μας έχει μείνει τώρα είναι να σας δείξω το σχέδιο, το οποίο είναι απλό. Θα βάλουμε λίγους πόντους, θα το προχωρήσουμε το σχέδιο να το καταλάβετε καλά και θα σας πω πού μπορείτε, σε ποιο σημείο του σχεδίου μπορείτε να κάνετε την αλλαγή των χρωμάτων. Έτσι, είναι πάρα πολύ εύκολο το σχέδιο. Λοιπόν, πάμε να δούμε το σχεδιάκι μας, να αφήσουμε αυτά στην άκρη. Ωραία, τα αφήσαμε. Και πάμε, θα σας το κάνω με μπέζ που να φαίνεται λίγο καλύτερα, έτσι. Ωραία, λοιπόν, εγώ θα βάλω τώρα εδώ, θέλουμε ζυγούς πόντους, είπαμε εδώ έχουμε βάλει 200, εδώ να βάλουμε 12, να βάλουμε 12. Λοιπόν, βάζουμε 12 πόντους. Έκανα κάποιους συνδυασμούς σχεδίων και το έβγαλα αυτό το σχεδιάκι, γιατί ήθελα να ντε και καλά να πέφτουν οι ρίγες κάθετες. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Λοιπόν, για να διευκολύνω ακόμα πιο πολύ, πάω να φέρω ένα χαρτί και ένα στυλό να σας γράφω τους πόντους που κάνουμε. Ένα-ένα, έτσι. Πάω ένα λεπτό. Πάμε τώρα. Το σχεδιάκι μας έχει 5 σειρούλες πανεύκολες. Η πρώτη σειρά είναι καλή. Όλοι οι πόντοι καλοί. Πάμε να τους πλέξουμε. Έτσι θα το πηγαίνουμε για να σας είναι γελίο. Θέλω και οι αρχάριες να μου το κάνετε. Λοιπόν, πρώτη σειρούλα καλή. Ένα λεπτό, εκεί. Μη σας τρομάζουν 200 πόντοι, χωράνε άνετα στη βελόνα και πλέκεται και πάρα πολύ άνετα, έτσι. Επειδή το έχω δοκιμάσει, δεν με δυσκόλεψε καθόλου. Λοιπόν, καλή. Πάμε στη δεύτερη σειρούλα, όπου είναι πάλι καλή. Πάμε να πλέξουμε καλή. Τώρα μπορούμε να κάνουμε και ούγια. Στην πρώτη μας σειρούλα δεν κάνουμε ούγια για να πιάνουμε τους πόντους όλους, έτσι. Τώρα μπορούμε να πλέκουμε ούγια. Λοιπόν. Λοιπόν, πάμε στην τρίτη σειρά, όπου κάνουμε πάλι καλή. Πάμε να κάνουμε την καλή. Έτσι θέλω να καταλαβαίνετε όλοι, να μην υπάρχει κανείς που να έχει αμφιβολία για οτιδήποτε. Και αν έχετε αμφιβολία, ξέρετε, η επικοινωνία μας είναι άμεση. Στα σχόλια από κάτω μπορείτε να μου γράφετε ό,τι θέλετε. Λοιπόν, κάναμε και την τρίτη σειρούλα καλή. Πάμε να κάνουμε την τέταρτη, η οποία τώρα είναι ανάποδη. Ανάποδη. Θα βάλουμε και το 6 να το έχουμε έτοιμο. Λοιπόν, ανάποδη σειρούλα. Ούγε. Αφού λοιπόν ολοκληρώσαμε τις ίσιες σειρούλες μας, δηλαδή 3 σειρές καλή και 1 σειρά ανάποδη, είναι οι 2 σειρές τώρα η φιλτρέ του σχεδίου μας. Και επαναλαμβάνουμε πάλι αυτές τις σειρές. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τώρα την 5η σειρούλα και την 6η σειρούλα που είναι το φιλέ μας. Τι κάνουμε? Πάμε προσεκτικά. Ούγια. Εντάξει? Ούγια. Ένα ρίξιμο. Μπαίνουμε ανάμεσα στους 2 επόμενους πόντους. Το βλέπετε? Κάναμε πρώτα ένα ρίξιμο. Μπαίνουμε ανάμεσα στους 2 επόμενους πόντους ανάμεσα. Τραβάμε την κλωστούλα μας, τη φέρνουμε εκεί. Και πάμε και πλέκουμε τους 2 πόντους από την πίσω πλευρά μαζί. Πάμε να το ξανακάνουμε, να το δούμε καλά, θέλω να το δείτε. Λοιπόν, ένα ρίξιμο. Κάναμε την ούγια μας, ξεκινήσαμε με ρίξιμο. Λοιπόν, και τώρα, ρίξιμο πάλι. Μπαίνουμε ανάμεσα στους 2 επόμενους πόντους. Τραβάμε το νήμα μπροστά. Τραβάμε λίγο να μεγαλώσει για να μπορούμε να μπούμε. Και πιάνουμε αυτούς τους 2 πόντους
που μπήκαμε ανάμεσά τους και τους πλέκουμε μαζί από πίσω. Πάμε να το ξανακάνουμε. Λοιπόν, ένα ρίξιμο, δουλεύουμε αυτούς τους 2 πόντους τώρα. Τούτους. Ανάμεσα, τραβάμε, το φέρνουμε εδώ και αυτούς τους 2 πόντους που τώρα δουλεύουμε, τους παίρνουμε από πίσω και τους πλέκουμε μαζί. Πάμε να το ξανακάνουμε. Ρίξιμο, ανάμεσα στους 2 πόντους, τραβάμε την κλωστούλα μας, τη φέρνουμε μπροστά και αυτούς τους 2 πόντους που ασχολιόμαστε μαζί τους, τους πλέκουμε μαζί από την ανάποδη, από πίσω δηλαδή. Πάμε να το ξανακάνουμε μια τελευταία φορά. Ρίξιμο, αυτούς τους επόμενους 2 πόντους μπαίνουμε ανάμεσά τους, το βλέπετε, να το. Τραβάμε μια κλωστούλα, ερχόμαστε εδώ και αυτούς τους 2 πόντους τους πλέκουμε μαζί από πίσω. Λοιπόν, και σημαδεύουμε εδώ ότι κάναμε την πρώτη σειρά του σχεδίου μας. Έτσι. Πάμε τώρα να κάνουμε τη δεύτερη σειρά του σχεδίου μας και τελειώσαμε. Στην τελευταία σειρά, στην ανάποδη δηλαδή σειρά του σχεδίου μας. Εδώ τι βλέπουμε ότι έχουμε. 2 πόντοι έρχονται μαζί και μετά είναι το ρίξιμο. 2 πόντοι μαζί, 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 το ρίξιμο και η ούγια. Άρα, τους 2 πόντους που έρχονται μαζί, όλους τους πλέκουμε ανάποδους. Αλλά τους 2 πόντους που έρχονται μαζί, τους πλέκουμε μαζί. Εντάξει, πάμε να το δούμε. Λοιπόν, ο πρώτος πόντος μας είναι η ούγια, δεν τον μετράμε. Αυτοί οι 2 πόντοι τους βλέπετε που έρχονται παρέα. Τους πλέκουμε παρέα αφού έρχονται μαζί. Εκεί. Μετά έρχεται η ούγια. Την ούγια, το ρίξιμο. Το ρίξιμο το πλέκουμε πάντα από πίσω. Το βλέπετε. Για να κάνει τρυπούλα. Αυτοί οι 2 πόντοι μας έρχονται μαζί. Άρα τους πλέκουμε μαζί. Εδώ. Το ρίξιμό μας. Οι 2 πόντοι μας μαζί. Νάτι. Η πίσω σειρά είναι πάρα πολύ εύκολη. Το ρίξιμό μας από πίσω. Οι 2 πόντοι που έρχονται παρέα. Το ρίξιμό μας. Οι 2 πόντοι πάλι που έρχονται παρέα. Το ρίξιμό μας. Να το. Και η ούγια μας. Μη μας φύγει αυτό. Και η ούγια μας. Ωραία. Λοιπόν. Πάμε να το κάνουμε άλλη μια φορά όλο. Αυτό το 6 σειρές είναι το σχέδιό μας. Αυτό είναι. Πάμε να ξαναρχίσουμε από την αρχή. Να το κάνουμε να το δούμε καλά. Λοιπόν. Πάμε πάλι βλέποντας και εδώ. Και εσείς βλέπετε τα χεράκια μου. Λοιπόν. Οι 4 σειρούλες είναι πανεύκολες. Είναι 3 σειρές καλές. Και μία ανάποδη. Λοιπόν. Κάνουμε τσάκα τσάκα τις 3 σειρούλες και την ανάποδη για να κάνουμε άλλη μία φορά. Θέλω να μου καταλάβετε πολύ καλά το σχέδιο. Δεν είναι δύσκολο. Άμα το κάνετε μία φορά, μετά τελείωσε. Λοιπόν, δεύτερη σειρά καλή. Άμα παρακολουθείτε λίγο τα χεράκια μου, δεν είναι τίποτα δύσκολο. Θα το κάνω πολύ αργά για να το δείτε όλοι και να το καταλάβετε, έτσι. Τρίτη σειρά καλή. Όπου εδώ κάτι κάναμε. Πήραμε και την άλλη κλωστούλα. Ωραία. Και η τέταρτη είναι η ανάποδη μας τώρα. Να το. Έτσι, η ανάποδη. Πάμε να κάνουμε και την ανάποδη σειρούλα και μετά να κάνουμε το σχέδιό μας.
Αυτή η μπλούζα που φοράω, παιδιά, με έχει βολέψει τόσο πολύ αυτή που κάναμε μαζί από το λαιμό, που δεν την έχω βγάλει από πάνω μου από τον καιρό που τη φτιάξαμε. Πραγματικά όταν λέμε. Αφού σκέφτομαι να κάνω και μια χωρίς μανίκια τώρα. Χωρίς να πλέξω μανίκια. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε το σχέδιό μας τώρα. Με προσέχετε πολύ και βλέπετε τα χέρια μου τώρα, έτσι. Λοιπόν, ξεκινάμε με την ούγια. Την πήραμε. Πάντα μετά την ούγια κάνουμε το ρίξιμό μας. Μπαίνουμε, τώρα ασχολιόμαστε με τους 2 πόντους, τους επόμενους. Αφού κάναμε το ρίξιμο, ασχολιόμαστε πάντα με τους επόμενους πόντους. Μπαίνουμε ανάμεσά τους, τραβάμε το νήμα, το τεντώνουμε λιγάκι και μετά με τους 2 πόντους που ασχολιόμαστε, τους πλέκουμε μαζί από την πίσω τους πλευρά. Να το. Πάμε πάλι να το κάνουμε. Ρίξιμο. Πάντα με ρίξιμο. Θα ασχοληθούμε με αυτούς τους 2 πόντους τώρα. Αυτόν και αυτόν. Μπαίνουμε ανάμεσά τους, τραβάμε και αυτούς τους 2 που ασχολιόμαστε μαζί τους παίρνουμε από πίσω και τους πλέκουμε μαζί. Πάλι, ρίξιμο. Θα ασχοληθούμε με αυτούς τους 2 πόντους τώρα. Ανάμεσά τους τραβάμε, μπαίνουμε από πίσω, τους παίρνουμε μαζί και τους πλέκουμε. Ρίξιμο. Παρακολουθήστε τα χέρια μου. Ανάμεσα τραβάω, φέρνω λίγο πιο μπροστά, μπαίνω από πίσω, προσεκτικά και τους πλέκω παρέα. Πάμε και στους τελευταίους, ρίξιμο, ανάμεσα στους 2. Τους πλέκουμε μαζί και πλέκουμε και την ούγια μας. Πάμε να κάνουμε άλλη μια φορά την ανάποδη. Λοιπόν, στην ανάποδη είπαμε ότι μετά την ούγια μας έρχονται οι 2, δηλαδή έρχονται παρέα, έτσι κι αλλιώς. Θέλοντας και μη, βλέπετε, αυτοί έρχονται μαζί. Οπότε είναι πολύ εύκολη η ανάποδη. Πλέκουμε όλα ανάποδες τώρα, αλλά πλέκουμε την ούγια, πλέκουμε τους 2 πόντους που μας έρχονται παρέα, τους πλέκουμε μαζί. Πλέκουμε το ρίξιμό μας από πίσω πάντα. Τους 2 πόντους που μας έρχονται μαζί, τους πλέκουμε μαζί. Το ρίξιμό μας από πίσω. 2 πόντοι πάλι μας έρχονται μαζί. Το ρίξιμό μας από πίσω. 2 πόντοι μαζί, τους πλέκουμε ανάποδους μαζί. Το ρίξιμό μας από πίσω. Τους 2 πόντους πάλι μαζί. Το ρίξιμό μας από πίσω. Και μην ξεχάσουμε την ούγια μας. Και την ούγια μας. Λοιπόν, αυτό είναι το σχέδιό μας. Να το. Βλέπετε τι ωραίο που βγαίνει. Το φιλέ μας. Αυτό θα πέσει τώρα κάθετα. Έτσι. Έτσι θα πέσει. Οπότε είναι πάρα πολύ ωραίο σχέδιο. Έχω κάνει το μους ώστε να συγκρατεί όλη την πλέξη. Και να μας συγκρατεί και τις άκρες. Έτσι. Λοιπόν, οι εναλλαγές καλό είναι να γίνονται όταν ολοκληρώνεται το σχέδιο. Δηλαδή, αφού κάνουμε 6 σειρές, 6 σειρές, τώρα αν θέλουμε μπορούμε να αλλάξουμε χρώμα. Δένουμε εδώ το καινούριο μας χρώμα και συνεχίζουμε πάλι τις εναλλαγές μας. Έτσι, εκεί. Γιατί δεν ξέρω πόσες σειρές θα χρειαστεί η κάθε μια μας, έτσι. Λοιπόν, εγώ εδώ έχω ξεκινήσει με το καφέ, έχω κάνει 3 εναλλαγές, με το μπέζ έχω κάνει 1, 2, 3, 4, 5, 6 εναλλαγές και με το εκρού έχω κάνει 2 εναλλαγές. Εσείς ρυθμίζετε πόσους πόντους, μπορεί να θέλετε εσείς στο καφέ να το κάνετε περισσότερο. Το μπέζ να το κάνετε, ξέρω εγώ, λιγότερο. Αυτό να το κάνετε περισσότερο. Ό,τι θέλει, δηλαδή ο καθένας μας μπορεί να κάνει ακολουθώντας όμως αυτό εδώ. Έτσι. Λοιπόν, είναι καλή ανάποδη. Η σειρά η καλή που μπαίνουμε ρίξιμο ανάμεσα στους πόντους και πλέκουμε τους 2 καλή από πίσω. Και στην ανάποδη σειρούλα που παίρνουμε την ούγια μας και μετά τους 2 που έρχονται μαζί τους πλέκουμε ανάποδους και το ρίξιμο από πίσω. Η ανάποδη. Εντάξει.